κατάλαβα λάθος και που έλεγε το 50% και όλο. Το 50, ναι, το προβλέπει ο νόμος του 55. Ότι αυτός μάλιστα νόμος είχε θεσπιστεί εκείνη την εποχή, γιατί υπάρχει και μια αιτιολογική έκθεση του νόμου, για να ευκολύνει τις εταιρείες. Φανταστείτε το 1955, σε μαύρες εποχές, για ανανέωση του προσωπικού των επιχειρήσεων. Γι' αυτό είχε θεσπιστεί αυτός ο νόμος. Αργότερα, να ακούσει και η κυρία Πολιτάκη, με ένα... Κυρία Πολιτάκη, εδώ διορθώστε με αν τα λέω κυρία Πολιτάκη, μια παράκληση. Το 1976 θεσπίστηκε μια άλλη διάταξη που έλεγε μισθωτοί εν γέννη δύναται να αποχωρούν ή να απολύονται και λαμβάνοντας το 50% ή το 40% αν είναι και επικουρικώς ασφαλισμένοι. Βέβαια με νεότερο νόμο καθορίστηκε πρέπει να έχουν συμπληρώσει και τις προϋποθέσεις, όχι απλώς να είναι επικουρικώς ασφαλισμένοι, να έχουν συμπληρώσει και τις προϋποθέσεις για τη λήψη επικουρικής σύνταξης. Αυτό με ένα νόμο το 85 που έχει ισχύ από το 83, αναδρομική ισχύ από το 83, από 1η το 83. Όμως εκεί η κυρία Πολιτάκη έχει την άποψη, την οποία και εγώ συμμερίζομαι, ότι για μας είναι το 50% για τον εξής λόγο. Αυτός που είτε συμπληρώνει τις προϋποθέσεις συνταξιοδότησης, αυτός που συμπληρώνει τις προϋποθέσεις συνταξιοδότησης και αποχωρεί και ο θελός με τη συγκατάθεση της τράπεζας, δικαιούται ήδη δικαιούται το 50%, γιατί να πέσει το 40%. Αυτό αφορά άλλη κατηγορία ανθρώπων οι οποίοι μπήκαν σε μεγάλη ηλικία στην τράπεζα και με τη διαδοχική ασφάλιση, ας πούμε είχε κάποιος 15 χρόνια στο ιδιωτικό τομέα και πήγε ξέρω εγώ στα 40 του στην τράπεζα. Πολύ σωστά. Αυτός λοιπόν 40 και φεύγει στα 60. Αυτόν αφορά το 50 ή το 40. Ο άλλος έχει ήδη το 50%. Και δεν έχει τη συγκατάθεση του εργοδότη ενδεχομένως. Και δεν έχει, αλλά η συγκατάθεση θεωρείται εκ των προτέρων δεδομένη από τον κανονισμό της. Σε ένα μήνα η τράπεζα πρέπει να δεχτεί υποχρεωτικά την παρέτησή σου. Εκτός αν εκκρεμεί πειθαρχική δίκη, είτε κάτι να παραδώσει, αλλά πάντως για περιορισμένο χρονικό διάστημα. Δηλαδή δεν είναι Γκουαντανάμο η τράπεζα σου πει δεν έχουμε την παρέτησή σου. Όποτε θες εμείς και τηλεφωνικά του δίνεις την παρέτηση. Δεν είναι λόγος αυτός. Αλλά αυτή η διάταξη θεσπίστηκε τότε το 1976 και διευκόλυνε αφενός τους εργοδότες να απομακρύνουν τέτοιους μισθωτούς με τη μισή αποζημίωση από τον νόμο 212, να του κάνει μια απόλυση ή να του δίνει το δικαίωμα να φύγει από την... και δίνοντάς του πάλι το 50% ή το 40% αν ήταν επικουρικώς ασφαλισμένος. Δηλαδή ήταν εκείνη την εποχή μια χαριστική πράξη και προς τους εργοδότες, αλλά και προς ορισμένη κατηγορία μισθωτών, οι οποίοι από το δεύτερο εργοδότη τους δηλαδή δεν μπορούσαν να πάρουν αυτή την αποζημίωση εφόσον δεν είχαν τα 15 χρόνια. Έτσι τους διευκόλυνε και αυτούς να πάρουν κάτι. Δηλαδή δεν παίρνανε την πλήρη, παίρνανε κατά αναλογία του χρόνου που ήταν απασχολημένοι σε κάποιον εργοδότη. Να είχαν τουλάχιστον τα 15 χρόνια. Έτσι έγινε αυτή η ρύθμιση το 1976. Διευκόλυνε και εργοδότες να απομακρύνουν μισθωτούς υπαλλήλους τους δηλαδή που ήταν κοντά στην ηλικία της συνταξιοδότησης και αυτούς που φεύγανε κάτι να παίρνουν. Να υπάρχει και για αυτούς ένα κίνητρο. Δεν είναι τυχαίο ότι θεσπίστηκε 20 χρόνια αργότερα. 20 χρόνια αργότερα. Το 1976. Εδώ λοιπόν πάνε να μας εμπλέξουν στο 40%. Δεν αφορά εμάς. Δηλαδή εμάς οι οποίοι έχουμε τουλάχιστον 20 χρόνια στην τράπεζα. Εξάλλου και κάθε υπάλληλος έχει και ένα ιστορικό. Παραδείγματος χάρη, εγώ προσωπικά είχα και χρόνο διαδοχικής ασφάλισης και δεν συνέπεπτε ο χρόνος διαδοχικής ασφάλισης σε φορέα κύρια σύνταξης με φορέα επικουρικών. Είχα, ας πούμε, να σας πω, εργαζόμουν στην εταιρεία Πετρογκάζ και είχα και ένα επικουρική ασφάλιση στο επικουρικό ταμείο υπαλλήλων πετρελοειδών. Αυτό μπόρεσα να το μεταφέρω. Μετά είχα εργαστεί σε μια εταιρεία που έκανε πλαστικά. Αυτή δεν είχε επικουρική ασφάλιση. Από τότε το χρόνο δεν μπόρεσα να τον μεταφέρω. Δηλαδή δεν συνέπιπτε ο χρόνος της ασφάλισης μου σε φορέα κύρια σύνταξης με το χρόνο ασφάλισης μου σε φορέα επικουρικής σύνταξης. Με τις διατάξεις της διαδοχικής ασφάλισης. Μπόρεσα να μεταφέρω όλο το χρόνο βέβαια, γιατί ήταν στο ΙΚΑ εκείνος ο χρόνος. Στο τομείο συντάξεως στο υπαλλήλιο της τράπεζας, αλλά στο επικουρικό δεν μπορούσα να το μεταφέρω όλο, γιατί ο δεύτερος εργοδότης μου δεν είχε επικουρικό ταμείο τότε.
Ενώ ο πρώτος με τον γκάζ είχε τον Ταμείο Πετρελαιοειδών, μόλις είχε συσταθεί και ο Λεσμάτος πρώτος αντιμετωπίσει στο τομέα αυτό, αυτό μπόρεσα να το μεταφέρω με το